Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα ακόμα βίντεο Skywars και δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ελπίζω να μην λαγκάρω, γιατί πριν έκανα βίντεο και λάγκαρα πάρα πολύ και το διέγραψα. Ναι, γιατί ήταν σκατά. Οπότε κάνουμε ένα καινούργιο βίντεο και ελπίσουμε ότι δεν θα λαγκάρουμε τόσο. Και ναι, λαγκάρουμε επειδή το chest έκανε μια ώρα να ανοίξει. Πέσε όμως, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα chest. Τέλεια. Βάζουμε αυτό εδώ, βάζουμε και αυτό εδώ. Ωραία. Παίρνουμε το armor. Λοιπόν, και πάμε πάνω. Λοιπόν, έχουμε όλο το armor. Εντάξει, τώρα είδατε πόσο λαγκάρω. Α, σώθηκα. Καλό φάση. Σώθηκα ευτυχώς. Ωραία. Δεν έχει τίποτα, κρίμα. Αυτός εδώ μάλλον έχει πάει mid. Λοιπόν, το έχουμε, νικάμε. Ούτε καν, γιατί λαγκάρω πολύ. Ούψι. Τρέχα. Ένας μοχλός, τον πάτησα, τι κρίμα. Λοιπόν, έχουν μείνει 4, ας τους αφήσουμε να σκοτωθούν, Και δεν βλέπω την τύφλα μου, οπότε σχέστο. Είδατε πόσο λαγκάρω, δεν μπορώ να κάνω να σπάσω blocks. Όπα, εδώ έχουμε καλά πράγματα. Πάμε πίσω, τα φοράμε και ξαναρχόμαστε. Και με έχουν δει, κυρίες και κύριοι. Και θέλουμε, κυρίες και κύριοι, αυτό και αυτό. Και ποιο έχει? Αυτό, ωραία. Και έχω μείνει εγώ και αυτός. Τέλεια. Πού είναι όμως ο άλλος? Πού είσαι? Κάπου εδώ θα είναι. Σίγουρα. Κάπου εδώ. Πού είσαι όμως? Βρήκαμε TNT. Protection IV. Όχι. Πού είσαι, φίλε μου? Μάλλον είναι κότα. Ναι, σίγουρα. Θα σταματήσω να μιλάω έτσι. Ναι. Τον έχουμε.
Φίλε μου, πού είσαι? Έλα. Λέω να πάω κάτω. Λοιπόν, έτσι και να μιλήσω έτσι. Εντάξει τώρα, πού είναι? Άκουσα κάτι να πέφτει. Ωου. Πέσε κάτω, φίλε μου. Πέσε κάτω. Με το τόξο είμαι χαμένος. Νίκησαμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe και ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο, σας παρακαλώ. Αυτά από μένα. Μέχρι τότε, μέχρι το επόμενο βίντεο. Μην κάνετε ένα subscribe για να... Βασικά ναι, κάντε ένα subscribe για να ξέρετε πότε θα βγει το επόμενο βίντεο. Οπότε αυτά. Γεια σας.